και τιμώμεν την Αγία σου κοίμηση και τον τάφον προσκυνούμε τον σεπτόν. Μετραγήσους θυσάσος Θεός λόγος αγνή, χωριτός της ημιδήν εγενετών, πως εν τάφο μικροτάτος συγχωρείς. Ανοίξον σου μήτερ τους επτούς οφθαλμούς και τα τέκνα συνηγμένα επίβλεψον σου την κοίμησιν δοξάζοντα πιστόν. Χωρανά χωρίτου του Θεού Μαριάν, χρηματίσας και Αγίων τεμενός, νυν καλύπτησε αγρός γευστημανής. Ουδαμόθεν μήτερο πονήν κατοίκης, επευλέψας εφήμας εσπραγνίστητη και ελέησον τον κόσμον αγαθή. Νοερός συνδέχει στρατιών η πλήθης, Αποστόλων και Αγίων κοίτευσισε, την Πανάχραντον μητέρα του Θεού. Ωραίος καλή βασιλεύς του παντός, νυν του κάλους της μητρός επεθύμησεν και κάλεσεν αυτήν εις ουρανούς. Εξουσίε θρονή χερουβίμ σεραφείμ, κυριότητες αρχές συνδύναμεσι, συνδικήμησιν υμνούμεν ευλαβώς. Μήτερ του υψίστου ζωδό και πηγή, εκ ζωής γαρι ζωήν μεταβέβηκας, πως τέκουσα την αηζόν ζωή. Βασίλης και πόλου και της γης αληθώς, η κατάφορ μικροτάτος συγκέκλεισε, εγνωρίστη πάσα κτήση Μαριάμ. Νοερε δυνάμεις ημίν νοέρος, και νυν ήδη παρεστός εσυμψάλλουσι, την μετάστασιν δοξάζουσε την σύ. Εν θαγάρι κρίση ζωντοτέ και νεκρόν, τόσο σκεύος κατετέθης Παναχραντέ, ως δυσόπιση μεγίστη του Κριτού. Κύκλο της συγκίνης παρεστώτες θερμός, εγώνες η παρθένε ελέησον, Παναγία σώσον πάντας τους πιστούς. Ως περπαραδόξος εκείθης αγνή, ούτω και μετέστης Παναχραντέ, υπερένιαν και λόγων αληθώς. Ουρανόθεν μήτερ πονήν κατοίκης, επιβλέψας εφημάς εσπλαχνίστητη και ελέησον τον κόσμον αγαθή. Άγγελος Κυρίου προτριών ημέρων, παρακοίμεται προς την Πανανόμων, την μετάσταση γνωρίζον σοι την συν. Μήτερ του υψίστου ζωδό και πηγή, εκ ζωήν γαρι ζωήν μεταβέβηκας, ως τέκουσα την αηζόν ζωή. Ο χαράς απείρος εμπλήστης αγνή, του αγγέλου σου παρθένε μήνυσαντος, την μετάστασιν την συν προς ουρανόν. Ανοίξον σου μήτερ τους επτούς οφθαλμούς, και τα τέκνα συνηγμένα επίβλεψον σου την κοίμησιν δοξάζοντα πιστόν. Ως περσί εκείνε και ημάς αγαθή, σου δεόμεθα παρθένε πανυμνήτε, μεταστάσαμι εάς εις ορφανούς. Νοερε δυνάμεις συνημήν ο αέρος, και νυν ήδη παρεστός εσυμψάλλουσι, την μετάσταση δοξάζουσε τη σύ. Την παρέ
εστισόντος όπως ψάλης εμνή, ο Δαβίδος ο προπάτορ πανυμνείται, ως βασίλισσα το θρόνο του Θεού. Ωραίος καλή βασιλεύς του παντός, ειν του κάλους της μητρός επεθύμησε και κάλεσεν αυτήν εις ουρανούς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. μακαρίζομεν σε Θεότο και αγνή, και τιμώμεν την Αγίαν σου κοιμήσιν, και την ύψωσιν εκείς προς ουρανός. Η αγνή εν τάφο κατετέθης βάβε, η Θεόν εν τη γαστρή σου χωρίσασα, Και κύσας αφάστος επιγείς. και την ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χαριτή, της Παναγίας αχράντου υπερευλογημένης Θεότο και σώσον Θεού και αϊ Παρθένου Μαρίας, με τα παν των Αγίων μνημονεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους, και πας τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Κύριε, Ότι ευλογητέ σου το όνομα και δεδοξάστε σου η βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Άξιον εστί μεγαλύνησε την δόκον, την των αρετών ταμείων υπάρξασαν, απασών δε των χαρίτων του Θεού. Άξιον εστί, μεγαλύνησε τον ζωοδότη, τον την ζωή φόρων μετάσταση, μεγαλύνοντα μικρόφου της αυνής. ήλιος ειδών προς τον ήλιο δικαιοσύνη, είτε και σε νύχιν δίσασαν, η Παρθένον και μητέρα του φωτός. Ήδη πιστή επιτάφιον ύμνων τελούμεν, συντή από αρχή της ζωής ημών, παριστάμενοι στο τάφο σου πιστός. Νύνο